κάνουμε μετά την εκδήλωση για το δημόσιο χρέος με τον Λεωνίδα Πατικιώτη. Θεωρούμε ότι ένας σύλλογος εκπαιδευτικών θα πρέπει να μην καταπιάνεται με στενά σπικαλιστικά ζητήματα μόνο, αλλά και με ζητήματα επιστημονικά, οικονομικά, πολιτικά, της τέχνης, γιατί όχι. Σε ό,τι αφορά τώρα την επιλογή του θέματος, όπως αυτό προσδιορίζεται και από τον τίτλο του, δηλαδή οι οπτικές για το μαθητικό πρόγραμμα, η επιλογή αυτή έγινε με σκοπό να αναδείξει τις διαφορετικές προσεγγίσεις και στρατηγικές στο πεδίο του αναλυτικού προγράμματος, καλύτερα στο πεδίο του σχεδιασμού του αναλυτικού προγράμματος. Έγινε επίσης η επιλογή αυτή με σκοπό να μας κάνει, όχι βέβαια καταναγκαστικά, να ασχοληθούμε και με τις γενικότερες ιστορικές, οικονομικές, πολιτικές προϋποθέσεις οι οποίες διαμορφώνουν αυτές τις στρατηγικές για το αναλυτικό πρόγραμμα. Τώρα ήθελα να κάνω ένα πρώτο σχόλιο, πριν περάσουμε στην ομιλία του Γιώργου Πιτρόλιου. Θα ήθελα να πω ότι κρατάμε αποστάσεις από τη θέση που λέει ότι το αναλυτικό πρόγραμμα είναι ένα τεχνικό πρόβλημα, όπως διάφοροι εκπαιδευτικοί κύκλοι στο εσωτερικό και στο εξωτερικό αφήνουν να εννοηθεί. Θεωρούμε ότι δεν είναι ένα τεχνικό πρόβλημα, δεν είναι αποκομμένο από φιλοσοφικές, θεωρητικές και επιστημονικές αφιτηρίες ή παραμέτρους. Υπό αυτή την έννοια, το σκεπτικό με το οποίο είναι μια κριτικής ματιάς, την οποία προσπαθούμε να προσεγγίσουμε το συγκεκριμένο θέμα για το αναλυτικό πρόγραμμα. Και στο σκεπτικό αυτό υπάρχουν δύο στοιχεία. Το πρώτο στοιχείο λέει ότι το αναλυτικό πρόγραμμα είναι ένα πεδίο διαμάχης και σύγκρουσης μεταξύ διαφορετικών οπτικών, οι οποίες βέβαια προκρίνουν και διαφορετικές αντιλήψεις και πρακτικές για το άτομο και την κοινωνία. Το δεύτερο στοιχείο, το οποίο το γνωρίζουμε, απλώς θέλω να το επιθυμίσω, είναι ότι καμία πολιτική γραμμή, καμία εκπαιδευτική πολιτική δεν μπορεί να εφαρμοστεί απρόσκοπτα και σε απόλυτο βαθμό. Δηλαδή, η σχέση ανάμεσα στη σύλληψη ενός μεταρρυθμιστικού σχεδίου για την εκπαίδευση και στην υλοποίησή του είναι μια σχέση περισσότερο σύνθετη από ότι μια πρώτη και βιαστική ματιά θα καταδεικνύει. Ωστόσο, μπορεί βέβαια μια εκπαιδευτική πολιτική να μην μπορεί να εφαρμοστεί απρόσκοπτα και απόλυτα, δεν είναι μονόδρομος δηλαδή και επιβολή. Καταφέρνει όμως σε μεγάλο βαθμό να οριοθετήσει το πλαίσιο της διαμάχης στην οποία αναφέρθηκα στην αρχή. Δηλαδή να βάλει τους κανόνες του παιχνιδιού και στο τέλος να καθορίσει την ατζέντα, όχι απόλυτα. Παίρνουν αποστάσεις επίσης από ορισμένες προσεγγίσεις. Να πω σαν παρέθεση ότι αυτό το ζήτημα της διαμάχης θεωρούμε ότι αποσιωπάται από την γενικότερη συζήτηση. Δηλαδή κάπου τα επιστημονικά επιτεύγματα θεωρούνται ότι έχουν πέσει έτσι με ένα φυσικό τρόπο από τον ουρανό και είναι αναλύοντα ιστορικά. Θα ήθελα να κάνω και ένα άλλο ακόμη σχόλιο, να πω ότι παίρνουν αποστάσεις και από κάποιες προσεγγίσεις συμπεριφοριστικού τύπου, οι οποίες εστιάζουν περισσότερο συνειδητά στα ψυχολογικά και εσωτερικά χαρακτηριστικά της μάθησης των υποκειμένων, δηλαδή στην προκειμένη περίπτωση των μαθητών ή των εκπαιδευτικών, παρακάμπτοντας ή αποσιωπώντας άλλα ζητήματα, όπως το πώς συγκροτείται η γνώση, το ποιος επιλέγει ποια γνώση θα διδαχθεί. Παρακάμπτοντας επίσης και τη σχέση της συνθέσης αυτής της προεπιλεγμένης γνώσης με την αντικειμενική πραγματικότητα. Τώρα θα ήθελα να βάλω και εγώ έτσι κάποια ερωτήματα, περισσότερο για να συμβάλλω με έναν γόνιμο τρόπο στην ομιλία και στη συζήτηση που θα ακολουθήσει. Δεν περιορίζω βέβαια το θέμα, αλλά κατά τη γνώμη μου θα ήταν κρίνουμε σκόπο να εξετάσουμε, ας πούμε, κατά ποιες συνθήκες προέκυψε ως διακριτό πεδίο το αναλυτικό πρόγραμμα και πώς εξελίχθηκε. Να δούμε επίσης ποιες είναι οι ανταγωνιζόμενες απόψεις γύρω για το όσον αφορά το τι θα υπερισχύσει στο αναλυτικό πρόγραμμα. Να δούμε αν το αναλυτικό πρόγραμμα παράγει εκπαιδευτικά αποτελέσματα, επιτυχία-αποτυχία για όλους τους μαθητές με τον ίδιο τρόπο. Και τέλος να δούμε τι δυνατότητες υπό τις σημερινές συνθήκες υπάρχουν να διαμορφώσουν ένα πλαίσιο προτάσεων. Φυσικά και όλα αυτά θα μας μιλήσει ο Γιώργος Πιτρόλιους ως πιο ειδικός στο συγκεκριμένο πεδίο. Να πω ότι, έτσι
αστειευόμενος ότι δεν το απευθύναμε την πρόταση γιατί μας έλυνε πρακτικά προβλήματα, ζει και εργάζεται κοντά μας, αλλά γιατί θεωρούμε ότι η επιστημονική του δουλειά για το συγκεκριμένο θέμα είναι εξαιρετικά ενδιαφέρουσα και τώρα αμέσως έχει τον λόγο να μας αναπτύξει τις θέσεις του. Λοιπόν, καλησπέρα από μένα. Να πω καταρχήν ότι ευχαριστώ το Σύλλογο για την πρόσκληση. Να πω βέβαια ότι κάθε φορά που απευθύνει ένα σύλλογο δασκάλων πρόσκληση, συνήθως δεν αρνούμε, δηλαδή στο 90% των περιπτώσεων δεν αρνούμε, αλλά σε καμιά περίπτωση δεν θα αρνούμε στο συγκεκριμένο σύλλογο, στο Σύλλογο Λαγκάδα. Αυτό για τον λόγο ότι και κατάγομαι από εδώ, δηλαδή για τον πατέρα μου είναι από εδώ, 2-3 στενά από πάνω. Και δεύτερον, γιατί ο ίδιος έτυχε να είμαι στο σύλλογο αυτό, να δουλέψω σαν δάσκαλο δηλαδή, πριν γίνω πανεπιστημιακός, για μερικά χρόνια, όταν πρωτοδιορίστηκα συγκεκριμένα, το 1987, και από εκεί πέρα ξεκίνησα τη δουλειά μου στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση. Και βαίνουν αρκετά πράγματα με τον σύλλογο αυτό, όχι αρκετά, πολλά πάνω. Είναι ο σύλλογος που ήταν τις νιώτες όταν ήμουν νέος. Και εντάξει, οπωσδήποτε κάθε πρόταση να έρθω να μιλήσω στο Σύλλογο Λαγκάδα ήταν πάντα αποδεκτή εκ προημίου. Να πω χαίρομαι βέβαια που βλέπω και συναδέλφους που τους ξέρω από αρκετά χρόνια ακόμα, έτσι, τον Χριστοφόρο τον Νίκο, τον Άγγελο τον Σιώπη και άλλους που τους ξέρω από αργότερα, αλλά κάποιους ήμασταν μαζί σε αυτό το σύλλογο από εκείνα ακόμα τα χρόνια. Λοιπόν, και να πάω στο θέμα, μετά αυτά τα εισαγωγικά, τα προσωπικά. Δεν θα σας μιλήσω για όλα αυτά τα ερωτήματα που βάζει ο συνάδελφος ο Δημήτρης ο Νικολούδης, γιατί αν μιλήσουμε για όλα αυτά θα μας πάρει πάρα πολύ χρόνο για όλη οικονομία συζήτηση. Βέβαια, τα ερωτήματα που θέτει είναι εξαιρετικά σημαντικά και ίσως στη συζήτηση μου δοθεί ευκαιρία να πω μερικά πράγματα. Αλλά αυτό που θα προσπαθήσω να κάνω στην εισήγηση θα είναι το εξής. Θα πιάσει εν μέρει αυτό που ζητάει ο Δημήτρης. Δηλαδή, εντάξει, οκ, έχει καλά. Λοιπόν, είμαστε και λίγοι άνθρωποι, οπότε έχουμε και χρόνο. Άλλες χρόνο, και κορυφή διαλόγου μετά την εισήγηση. Θα προσπαθήσω δηλαδή στην εισήγηση να πω μερικά πράγματα για τις διαφορετικές οπτικές που υπάρχουν για το σχεδιασμό του αναλυτικού προγράμματος. Όντως αυτό είναι ένα κρίσιμο ζήτημα, γιατί το πεδίο που έβαλε το θέμα Δημήτρης του αναλυτικού προγράμματος συγκροτείται πρωταρχικά ακριβώς στη βάση αυτών των διαφορετικών οπτικών. Θέλω να πω δηλαδή ότι χωρίς τις διαφορετικές οπτικές δεν θα υπήρχε πεδίο, δεν θα υπήρχε αντίστοιχη επιστημονική εξειδίκευση για το ζήτημα του αναλυτικού προγράμματος. Αυτό το αναλυτικό πρόγραμμα κυρίως είναι μια συζήτηση. Το αναλυτικό πρόγραμμα καταρχήν έχει μεγάλη σημασία στην εκπαίδευση. Αυτό φαντάζομαι είναι εύλογο, δεν χρειάζεται να το εξηγήσω, ειδικά σε δασκάλους, το εξηγώ έτσι αναλυτικά στους φοιτητές μου, οι οποίοι δεν έχουν δουλέψει στην εκπαίδευση και το αναλυτικό πρόγραμμα του φαίνεται κάτι ως ένα περίεργο πράγμα, δεν καταλαβαίνω ακριβώς τι είναι. Αλλά είναι σίγουρο ότι σε δασκάλους είναι εύλογο να πούμε και να μην το συζητήσουμε πολύ, ότι το αναλυτικό πρόγραμμα είναι η καρδιά της εκπαιδευτικής διαδικασίας. Καρδιά με την έννοια ότι εκεί πέρα προσδιορίζεται, στο αναλυτικό πρόγραμμα προσδιορίζεται όχι μόνο ο σκοπός της διδασκαλίας, αλλά και το περιεχόμενό της. Και άνευ σκοπού και περιεχομένου της διδασκαλίας, της εκπαίδευσης δηλαδή, δεν μπορεί να νοηθεί σχολείο, εκπαιδευτική λειτουργία κτλ. Με αυτή την έννοια θέλω να πω λοιπόν ότι η συζήτηση για το αναλυτικό πρόγραμμα είναι μια κρίσιμη συζήτηση, η οποία δυστυχώς για λόγους που θέλουν μια συζήτηση χωριστή, δεν γίνεται αναλυτικά, τουλάχιστον στη χώρα μας, αλλά όχι μόνο. Η χώρα στην οποία αναπτύχθηκε πολύ το ζήτημα αυτό και συζητήθηκε πάρα πολύ το ζήτημα του αναλυτικού προγράμματος, εδώ και χοντρικά περίπου 120 χρόνια, άρχισε αυτή η συζήτηση, από το 1890 δηλαδή και μετά, είναι κυρίως οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Γι' αυτό θα περιορίσω την εισήγησή μου στις οπτικές για το πεδίο που γεννήθηκαν σε αυτή την χώρα.
Να σημειώσω όμως εδώ ότι η γέννηση των οπτικών σε αυτή τη συγκεκριμένη χώρα δεν σημαίνει ότι λέω ότι οι οπτικές αυτές είναι ζήτημα μόνο αμερικανικής εκπαίδευσης, δεν μας αφορούν εμάς. Κάθε άλλο. Αν δούμε λίγο την ιστορία της ελληνικής εκπαίδευσης, θα διαπιστώσουμε ότι οι οπτικές αυτές ήρθαν και στη χώρα μας με διάφορους τρόπους και σε διάφορες εποχές. Αυτό όμως είναι μια λίγο διαφορετική συζήτηση. Πάμε λοιπόν να δούμε αυτές τις οπτικές. Νομίζω ότι αν κάποιος δεν γνωρίζει αρκετά καλά, όχι τέλεια, αυτές τις οπτικές, τις βασικές οπτικές, τότε δεν μπορεί να συζητάει σοβαρά για το ελληνικό πρόγραμμα. Ποιες είναι, πολύ συνοπτικά. Εκείνη την εποχή, λοιπόν, το 1890 στις ΗΠΑ υπήρχε το λεγόμενο, αυτό που σήμερα λέμε, παραδοσιακό αναλυτικό πρόγραμμα. Πολύ συνοπτικά, θα τα προσπαθώ να το λέω όλα πάρα πολύ συνοπτικά, τα εντελώς βασικά του σημεία και μετά να εξηγούμε ό,τι θέλετε στη συνέχεια. Η βασική, λοιπόν, η παραδοσιακή οπτική που υπήρχε για το αναλυτικό πρόγραμμα ήταν ένα πρόγραμμα το οποίο χωρίζεται σε μαθήματα, τα οποία αντιστοιχούν στις λεγόμενες πνευματικές πειθαρχίες, αυτό που οι Αμερικανοί ονομάζουν ουσιαστικά επιστήμες. Δηλαδή ένα πρόγραμμα χωρισμένο σε μαθήματα. Τα μαθήματα θεωρούνται τα μάτια της ψυχής των ατόμων προς τον ευρύτερο κόσμο. Μέσα από αυτά δηλαδή περνάει το σύνολο της γνώσης. Οι μαθητές πρέπει να ασκούνται συστηματικά στα διάφορα μαθήματα. Η άσκηση αυτή παρομοιάζει ουσιαστικά το παιδί με έναν μη του σώματός μας. Δηλαδή, όσο περισσότερο εξασκούμε τα παιδιά σε ένα αντικείμενο, όπως για παράδειγμα τα αρχαία ελληνικά, ή τα λατινικά, ή τα μαθηματικά, ή η φυσική και ούτω καθεξής, τόσο περισσότερο τα παιδιά μπορούν να κατανοήσουν τον ανθρώπινο πολιτισμό και συνεπώς να αναδειχθεί μέσα από την μεγάλη μάζα των μαθητών εκείνη η πνευματική ελίτ η οποία θα διοικήσει και την κοινωνία. Ο απότερος στόχος δηλαδή αυτής της οπτικής για το παραδοσιακό αναλυτικό πρόγραμμα εκείνη την εποχή ήταν να διαμορφώσει μια πνευματική ελίτ και διοικητική ελίτ η οποία θα είχε στα χέρια της τα ενία της κοινωνίας. Αυτό βέβαια έχει σχέση με τα χαρακτηριστικά της αμερικάνικης κοινωνίας εκείνης της εποχής. Εκείνη όμως τη δεκαετία αρχίζουν ουσιαστικά το 1890 και μετά το 1900 και μέχρι το 1930 περίπου αρχίζουν να εμφανίζονται οι άλλες λογικές για το αναλυτικό πρόγραμμα. Οι άλλες οπτικές για το σχεδιασμό. Αμφισβητείται δηλαδή η παραδοσιακή οπτική, κατακρίνεται έντονα, θεωρείται ότι αφορά μια ελίτ μόνο μαθητών και στους υπόλοιπους παρέχει μόνο εντελώς κάποιες στοιχειώδεις γνώσεις. Και επειδή οι ανάγκες της εξελισσόμενης εκείνη την εποχή αμερικάνικης κοινωνίας είναι διαφορετικές, αυτή η αμφισβήτηση θα αρχίσει να εντείνεται και να διευρύνεται σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό. Τόσο ώστε η παραδοσιακή οπτική ουσιαστικά σε πολύ σημαντικό βαθμό θα αποτελέσει ένα παρελθόν για την αμερικάνικη κοινωνία. Ποιες είναι οι άλλες οπτικές τώρα, οι λεγόμενες εν γέννη. Ο όρος είναι πολύ ευρύς και αρκετά έως πολύ ασαφής. Ποιες είναι οι εν γέννη, λοιπόν, άλλες οπτικές που υπάρχουν στα πλαίσια του κινήματος της προοδευτικής εκπαίδευσης. Γιατί όταν ακριβώς αρχίζει να αναπτύσσεται αυτό το φαινόμενο που έμεινε στην ιστορία της παραγωγικής ως κίνημα της προοδευτικής εκπαίδευσης στις ΗΠΑ. Κίνημα που σε άλλες χώρες διεθνώς είτε πήρε τη μορφή στις γερμανόφωνες χώρες κυρίως του σχολείου εργασίας, είτε πήρε τη μορφή στις γαλλόφωνες χώρες κυρίως της λεγόμενης νέας αγωγής. Η πρώτη οπτική που αμφισβητεί την παραδοσιακή είναι η λεγόμενη παιδοκεντρική λογική που εκφράζει ένας ψυχολόγος, ο ιδρυτής ουσιαστικά της αμερικανικής ψυχολογίας, ο Stanley Hall. Αυτή η οπτική, πολύ συνοπτικά, υποστηρίζει τα εξής. Υποστηρίζει τη φυσική ανάπτυξη του παιδιού. Δηλαδή, θεωρεί ότι η εκπαίδευση πρέπει να αφήνει το παιδί, τα παιδιά ή τα παιδιά, να αναπτύσσονται στη βάση των φυσικών τους τάσεων. Θεμελιώνει δηλαδή την εκπαίδευση στην πραγματικότητα στις λεγόμενες παρορμήσεις του παιδιού, στις λεγόμενες φυσικές παρορμήσεις του παιδιού. Εάν αυτή η θέση υιοθετηθεί,
Είναι προφανές ότι αυτό που πρέπει να γίνει από τη μεριά της παιδαγωγικής επιστήμης και της ψυχολογίας βέβαια, είναι να μελετηθούν αυτές ακριβώς οι παρορμήσεις, αυτές ακριβώς οι φυσικές τάσεις του παιδιού. Και αυτό ακριβώς γίνεται εκείνη την εποχή στις ΗΠΑ. Απλώνεται μια μεγάλη συζήτηση, ένα μεγάλο κίνημα ουσιαστικά, ανάμεσα σε δασκάλους, σε καθηγητές της μέσης εκπαίδευσης, όπως λέμε εμείς εδώ σήμερα, στα πανεπιστήμια, παντού ουσιαστικά, όπου αρχίζει να μελετείται το παιδί από κάθε άποψη. Γιατί τα παιδιά κλαίνε, με ποιες επιδράσεις κλαίνε, σε ποιες καταστάσεις είναι χαρούμενα, σε ποιες καταστάσεις είναι θυμωμένα, για να βρεθεί τέλος πάντων αυτός ο ιδανικός τύπος της φυσικής ανάπτυξης του παιδιού. Και το σχολείο στη συνέχεια να προσαρμοστεί σε αυτόν τον φυσικό τύπο ανάπτυξης του παιδιού. Εδώ να σημειώσουμε βέβαια ότι ο ιδρυτής αυτής της άποψης, της οπτικής για το ανθρωπικό πρόγραμμα, ο Στάνλι Χολ, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος επηρεάστηκε έντονα από τη θεωρία της εξέλιξης, τη θεωρία του Δαρβίνου δηλαδή, μόνο που τη θεωρία αυτή την είδε όχι ως στροφή προς το μέλλον, αλλά ως στροφή προς το παρελθόν. Θέλω να πω δηλαδή ότι η άποψή του σε τελική ανάλυση για την εκπαιδευτική διαδικασία ήταν μια άποψη η οποία οδηγούσε σε μια παλινδρόμηση στο παρελθόν. Πώς γινόταν αυτό? Θεωρούσε στην πραγματικότητα ότι υπάρχουν τα φυσικά χαρίσματα του κάθε παιδιού, καθορίζουν και τη θέση του στην κοινωνία. Υπάρχουν δηλαδή τα παιδιά τα λευκά, τα αγόρια εκείνη την εποχή, τα οποία οι φυσικές τάσεις ανάπτυξης είναι τέτοιες που τους οδηγούν στην κορυφή της κοινωνικής ιεραρχίας, της κοινωνικής πυραμίδας. Αντίθετα, οι γυναίκες, τα κορίτσια δηλαδή, τα παιδιά που είναι από άλλες φυλές, αντιστοιχούν σε προϊστορικά στάδια της εξέλιξης της ανθρώπινης φυλής και γι' αυτό δεν είναι λογικό να καταλαμβάνουν τις κατώτερες θέσεις της κοινωνικής ιεραρχίας. Βλέπουμε εδώ λοιπόν ένα πράγμα που στη χώρα μας δεν είναι ευρέως γνωστό, ότι μία άποψη, η λεγόμενη παιδοκεντρική άποψη, ή αλλιώς μαθητοκεντρική, όπως συνεχίζουμε πολλές φορές να τη λέμε, στην πραγματικότητα γεννήθηκε, τουλάχιστον στις ΗΠΑ, αλλά και αλλού, συνδυασμένη σε άμεση συνάρτηση και σε άμεση σχέση με αντιδραστικές στην πραγματικότητα απόψεις που εκφράζαν μια παλινδρόμηση, μια τάση για παλινδρόμηση σε φεουδαρχικού τύπου κοινωνίες, σε μια λογική τέλος πάντων κοινωνικής και φυλετικής αριστοκρατίας. Δεν είναι τυχαίο βέβαια ότι η άποψη αυτή ήταν φανατικά υπέρ της διαφοροποίησης των εκπαιδευτικών διαδικασιών, των εκπαιδευτικών τροχιών, όπως το λένε οι Αμερικάνοι, το τράκι δηλαδή, στην εκπαίδευσή τους. Κάτι που άρχισε να συζητείται και έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον αυτό, να το δούμε ίσως κάποια στιγμή, να άρχισε να συζητείται και στη χώρα μας. Δηλαδή η έννοια της διαφοροποίησης του αναλυτικού προγράμματος στη λογική αυτή την παιδοκεντρική για να ταιριάζει στις φυσικές τάσεις ανάπτυξης του παιδιού. Αυτή ήταν η μία τάση. Η μία οπτική για το σχεδιασμό του αναλυτικού προγράμματος. Έχει και πολλές άλλες λεπτομέρειες, δεν θα αναφερθώ και δεν θα επεκταθώ στο θέμα. Θέλω να κατανοήσουμε τη γενική της λογική, τη σύλληψή της δηλαδή. Και φυσικά τις κοινωνικές της συνέπειες, οι οποίες νομίζω, όπως θα είπα, είναι προφανές. Αυτή η λογική δεν ευδοκίμησε ιδιαίτερα στις ΗΠΑ, γιατί ακριβώς, θα το πω πάρα πολύ γενικά, στη συνέχεια μπορούμε να το εξηγήσουμε γιατί καλύτερα, η εξέλιξη της αμερικάνικης κοινωνίας στη δεκαετία του 1890 και μετά, από το 1900 και μετά, ήταν πολύ διαφορετική και αυτή η οπτική δεν αντιστοιχούσε στην πραγματικότητα παρά ελάχιστα τις ανάγκες της νέας της κοινωνίας όπως διαμορφωνόταν εκείνη την εποχή. Η τρίτη οπτική, συγγνώμη, η δεύτερη οπτική, μάλλον τρίτη κάτω είπαμε, η παραδοσιακή είπαμε μία, η δεύτερη είναι η παιδοκεντρική και η τρίτη είναι τώρα αυτή που θα πιάσω που είναι η λεγόμενη φιλελεύθερη μεταρρυθμιστική λογική ενός μεγάλου παιδαγωγού, την οποία εξέφρασε ένας μεγάλος παιδαγωγός, ο Τζον Ντιούι, Αμερικάνος παιδαγωγός βέβαια έτσι. Λοιπόν, αυτός, πολύ συνοπτικά οι ιδέες του Τζον Ντιούι ήταν ότι καθοριστικό παράγοντα στην κοινωνική εξέλιξη, στην κοινωνική αλλαγή, πρέπει να παίζει η εκπαίδευση, δηλαδή είναι ένας αποφασιστικός μοχλός για την κοινωνική μεταρρύθμιση η εκπαίδευση. Δεύτερον, ότι σημαντικότατα στοιχεία συνολικά στην κοινωνία που
πρέπει να κυριαρχούν σε κάθε κοινωνική δομή το στοιχείο της δημοκρατίας, το στοιχείο της επιστήμης. Πρέπει να υπάρχει επίσης συνεργασία των κοινωνικών τάξεων και βέβαια η οποία θα εξυπηρετεί την βιομηχανική ανάπτυξη, η οποία ήταν τότε το σημαντικότερο στοιχείο που χαρακτήριζε την Αμερικάνικη κοινωνία και όχι μόνο βέβαια όλες τις κοινωνίες εκείνης της εποχής, αναπτυγμένες κοινωνίες εκείνης της εποχής. Να πούμε τώρα, αυτό είναι το γενικό, ένα πολύ γενικό σκεπτικό του Τζον Ντιούι. Αυτή ήταν η γενική, αν θέλετε, θεωρητική, πολιτική και ιδεολογική του οπτική. Αυτή όμως εξειδικευόταν με έναν πολύ πρωτότυπο τρόπο στο ζήτημα του αναλυτικού προγράμματος. Ο Τζον Ντιούι ήταν φανατικά ενάντια τόσο στην παραδοσιακή εκπαίδευση, την οποία είπα προηγουμένως στην θέματα, όσο και στην παιδοκεντρική εκπαίδευση του Στάνλεϊ Χολ, παρότι, παραδεσούλα εδώ, ο Στάνλεϊ Χολ τύχε να είναι δάσκαλός του στα μαθήματα ψυχολογίας που είχε διδαχθεί ο στο Πανεπιστήμιο. Επαναλαμβάνω λοιπόν ότι ο Ντιούι είναι μια σαφέστατα ενάντια και στις δύο αυτές οπτικές, και δηλαδή στον παιδοκεντρισμό και στην παραδοσιακή λογική για το σχεδιασμό του αναλυτικού προγράμματος. Αυτό που πιστεύει είναι ότι το κάθε παιδί, όλα τα παιδιά δηλαδή, έχουν 4 εγγενείς τάσεις. Εγγενείς εννοεί ότι προέρχονται από τα μέσα τους. Δηλαδή δεν είναι τάσεις οι οποίες προσδιορίζονται από το κοινωνικό περιβάλλον, αλλά είναι φυσικές προδιαθέσεις του κάθε παιδιού, δηλαδή της κάθε ανθρώπινης ύπαρξης. Οι τάσεις αυτές είναι κατά σειρά, μπορείς να πούμε και την εξολογική σειρά, θα αλλάξουν τη σειρά τους. Είναι η τάση για κατασκευή, δηλαδή τα παιδιά θέλουν να φτιάχνουν πράγματα, να κατασκευάζουν πράγματα. Είναι η τάση για να ανακαλύπτουν και να πειραματίζονται. Είναι η τάση να εκφράζονται με διάφορους τρόπους, καλλιτεχνικούς και άλλους. Και η τάση κοινωνική, να συνάπτουν δηλαδή κοινωνικές σχέσεις. Θεωρώντας λοιπόν ότι κάθε παιδί έχει αυτές τις βασικές εγγενείς τάσεις, θεωρούσε ότι ο ρόλος της εκπαίδευσης είναι να επηρεάζει αυτές τις τάσεις, να τις σταθεροποιεί και να τις οδηγεί προς, όπως έλεγε, αξιόλογους κοινωνικούς σκοπούς. Εδώ ακριβώς φαίνεται ότι η διαφορά του και με τον παιδοκεντρισμό, ο οποίος έμενε αποκλειστικά στις φυσικές προδιαθέσεις του παιδιού, και με την παραδοσιακή εκπαίδευση, η οποία αγνοούσε πλήρως τις φυσικές προδιαθέσεις του παιδιού και σκόπευε απλώς να επιβάλλει στα παιδιά μία προκαθορισμένη εκπαίδευση εκ των προτέρων με βάση τα επιτεύγματα του ανθρώπινου πολιτισμού του παρελθόντος. Στη βάση αυτού του σκεπτικού, ο Ντιούι έφτιαξε ένα σχολείο, διεύθυνε μάλλον ένα σχολείο, το πειραματικό σχολείο, το εργαστηριακό σχολείο του Σικάγο, από το 1896 μέχρι το 1904, το οποίο ήταν προσαρτημένο στο Πανεπιστήμιο του Σικάγο, που ο ίδιος δίδασκε, ήταν πανεπιστημιακός εκεί, όπου προσπάθησε να εφαρμόσει αυτή τη γενική του λογική, χρησιμοποιώντας και ορισμένες παιδαγωγικές αρχές. Οι παιδαγωγικές αρχές αυτές είναι ευρέως γνωστές, νομίζω. Η μία είναι το λεγόμενο μαθάνει δια του πράτην, όπως το λέγανε παλιά οι Έλληνες παιδαγωγοί, δηλαδή μαθαίνω κάνοντας, ή στα αγγλικά learning by doing. Το learning to learn, δηλαδή μαθαίνω πώς να μαθαίνω. Όπως επίσης ήταν ότι έβαζε στο ίδιο το σχολείο μέσα, δηλαδή θεμελίωνε το περιεχόμενο του αναλυτικού προγράμματος του σχολείου, γιατί μιλάμε για αναλυτικό πρόγραμμα, στα επαγγέλματα της εποχής του, στα βασικά επαγγέλματα της εποχής του, στις βασικές επιστημονικές κατακτήσεις της εποχής του και στις βασικές μορφές επικοινωνίας της εποχής του. Γι' αυτό πολλές φορές το σχολείο, μάλιστα το δικό του, παρεξηγήθηκε και κατανοήθηκε ως μορφή που επαγγελματοποιεί την εκπαίδευση. Είναι λαθασμένο αυτό, ότι ήταν φανατικά πολέμιος κάθε μορφής επαγγελματοποίησης εκπαίδευσης. Μάλιστα, αντίστοιχο νομοσχέδιο το 1900, που πήγαν περάσουν οι Αμερικάνοι στο Κογκρέσο το 1918, ήταν τους κύριους αντιπάλους του να εφαρμοστεί στις ΗΠΑ το γερμανικό σύστημα τεχνικής εκπαίδευσης, που ήταν το πιο παλαιό σύστημα τεχνικής εκπαίδευσης στον κόσμο από το 1850 και μετά. Αυτή είναι η βασική λογική του Τζον Ντιούι, που μπορούμε να την ονομάσουμε φιλελεύθερη μεταρρυθμιστική, γιατί βασίζεται στις αρχές της λεγόμενης φιλελεύθερης, καπιταλιστικής βέβαια, κοινωνίας, αλλά και ταυτόχρονα επιθυμεί να μεταρρυθμίσει αυτή την κοινωνία στην κατεύθυνση της δημιουργίας μιας κοινωνίας όπου θα είναι πιο ορθολογική, θα είναι πιο δίκαια και πιο δημοκρατική. Ο Ντιούι, δηλαδή, με άλλα λόγια, ήταν ένας μεταρρυθμιστής ο οποίος προσπαθούσε να μετεξελίξει την υπάρχουσα κοινωνική δομή εκείνης της εποχής στην Αμερική, χωρίς να την ανατρέψει ριζικά.
Βέβαια, να σας πω στη συνέχεια κάποιες απόψεις του τι έλεγε τα κοινωνικά και πολιτικά προβλήματα της εποχής του, αν σήμερα εμφανιζόταν στην Αμερικάνικη κοινωνία ή στην Ελληνική ή στην Αγγλική ή οπουδήποτε αλλού στον κόσμο, οι απόψεις του θα φάνταζαν εξτρεμιστικά αριστερές, ας πούμε. Γιατί μιλούσε για κοινωνικοποίηση των βασικών μέσων παραγωγής, μιλούσε ότι για δημοκρατία, για διάχυση της δημοκρατίας σε κάθε τομέα της ανθρώπινης ζωής, όχι μόνο στο σχολείο, αλλά και στο εργοστάσιο και αλλού και αλλού. Αυτό είναι μια άλλη συζήτηση. Συνοψίζω λοιπόν για αυτόν ότι η λογική του είναι, όπως καταλήγει, μπορούμε να δούμε σαν συστηματολογικά, με έναν τρόπο συστηματολογικά τη λογική του, είναι μέσω του σχολείου, δηλαδή μέσω των επαγγελμάτων που βάζει στο σχολείο, μέσω των επιστημών, μέσω των μορφών επικοινωνίας που βάζει στο σχολείο, σαν αντικείμενο του αναλυτικού προγράμματος, είναι να κατανοήσουν οι μαθητές την υφή, δηλαδή το τι είναι η κοινωνία, αλλά και τη ροή της κοινωνίας. Ακριβώς γιατί αν δεν κατανοήσουν ότι η κοινωνία ρέει, δηλαδή αλλάζει, τότε δεν θα μπορούν και οι ίδιοι να την μεταρρυθμίσουν. Η προσπάθεια του Ντιού δηλαδή να συμβάσει την κλασική λογική της προσαρμοστικής εκπαίδευσης, ότι η εκπαίδευση προσαρμόζει τους ανθρώπους που βγάζει από τους κόλπους της στην υπάρχουσα κοινωνική δομή, με μια μεταρρύθμιση αυτής της κοινωνίας. Δηλαδή οι μαθητές να είναι ταυτόχρονα και ικανοί να προσαρμόζονται στην κοινωνία στην οποία θα βγουν, αλλά και ταυτόχρονα να μπορούν να αλλάζουν αυτή την κοινωνία στην κατεύθυνση που σας είπα προηγουμένως. Αυτή είναι η τρίτη λογική. Κουράγιο έχουμε ακόμα δύο, αν δεν κουράζεστε πολύ έτσι. Οι άλλες δύο είναι, μία είναι η λογική της κοινωνικής αποτελεσματικότητας. Αυτή είναι η πιο διαδεδομένη, η πιο γνώριμη, η πιο ισχυρή διαχρονικά λογική. Αυτή που επικράτησε. Όχι μόνο στις ΗΠΑ, αλλά επικρατεί και στη δική μας χώρα. Τουλάχιστον από το 1980, δεκαετία του 1980 και μετά στο ζήτημα της κατασκευής των αναλυτικών προγραμμάτων. Τι σημαίνει κοινωνική αποτελεσματικότητα? Ο βασικός εκφραστής είναι κάποιος παιδαγωγός, δεν είναι πολύ γνωστός, ο Franklin Bobbitt. Αυτός το 1918 συγκεκριμένα, έγραψε δηλαδή 100 περίπου χρόνια πριν από τώρα, έγραψε ένα βιβλίο με τίτλο Το Αναλυτικό Πρόγραμμα. Σημειολογικά δεν είναι τυχαίο ότι ο Dewey το 1902 είχε γράψει το πρώτο βιβλίο στις ΗΠΑ με θέμα αυτό, αλλά ο τίτλος του βιβλίου του ήταν Το παιδί και το αναλυτικό πρόγραμμα. Ο Dewey βγάζει το παιδί από τη μέση και λέει σκέτα το αναλυτικό πρόγραμμα. Αυτό είναι ο τίτλος του βιβλίου. Ποια είναι, ποιος το. Ο Bobbitt, με συγχωρείτε, να είπα δύο φορές. Ο Bobbitt λοιπόν γράφει σκέτα το αναλυτικό πρόγραμμα. Όμως το βιβλίο του αυτό θα αποκτήσει μεγάλη επιρροή στο ζήτημα της κατασκευής του σχεδιασμού του αναλυτικού προγράμματος. Ο βασικός σκοπός της όλης αυτής της λογικής δεν είναι μόνο ο Bobbitt, είναι και άλλοι εκφραστές, αλλά ο Bobbitt είναι ο πιο κεντρικός, ας το πούμε έτσι, ιστορικά. Αυτός πίστευε λοιπόν ότι ο ρόλος της εκπαίδευσης είναι να προετοιμάζει τους ανθρώπους που είναι στο σχολείο και τους μαθητές στο να γίνουν ενήλικοι με την έννοια του να προσαρμοστούν στον κοινωνικό καταμερισμό εργασίας στη συνέχεια όταν τελειώσουν το σχολείο. Πώς μπορούσε να γίνει αυτό? Θεωρούσε ότι για να γίνει αυτό έπρεπε να μελετηθεί η κοινωνία όπως υπάρχει αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, αν θέλαμε εμείς να κατασκευάσουμε τώρα όπως είμαστε εδώ ένα πρόγραμμα με βάση τη λογική του Bobbitt, κανονικά, θεωρητικά, θα έπρεπε να φτιάξουμε ομάδες μελέτης, να μελετήσουμε τις υπάρχουσες κοινωνικές λειτουργίες σε κάθε επίπεδο, όχι μόνο τις οικονομικές λειτουργίες, αλλά και τις κοινωνικές λειτουργίες. Δηλαδή, πώς λειτουργεί η οικογένεια, πώς λειτουργούν οι χώροι εργασίας, και αφού τις μελετήσουμε με προσοχή και δούμε όλες τις λειτουργίες που επιτελούν οι άνθρωποι σε αυτούς τους χώρους, σε αυτούς τους τομείς τους κοινωνικούς, στη συνέχεια αυτές τις λειτουργίες να τις μετατρέψουμε σε στόχους. Σε στόχους που πρέπει να επιτύχει το αναλυτικό πρόγραμμα. Οι στόχοι αυτοί πρέπει να είναι πολλοί, δεν μπορεί παρά να είναι πολλοί με βάση την λογική, να είναι χιλιάδες, ίσως και δεκάδες χιλιάδες στόχο σε όλη την πορεία ενός μαθητή, από το νηπιαγωγείο μέχρι το να τελειώσει την υποχρεωτική εκπαίδευση τουλάχιστον, και πρέπει να καλύπτουν ένα μεγάλο εύρος δραστηριοτήτων και λειτουργιών. Αυτοί λοιπόν οι στόχοι όμως πρέπει να έχουν και ένα άλλο χαρακτηριστικό, πρέπει να είναι πάρα πολύ μικρή, υλοποιήσιμη σε μικρό χρονικό διάστημα, σε μια ώρα διδασκαλίας, σε 2 ώρες διδασκαλίας το πολύ ή δυνατόν, και επίσης πρέπει η επιτυχία τους, η επίτευξη τους, να μπορεί να μετρηθεί με ακρίβεια. Δηλαδή, θα πρέπει οι στόχοι να είναι έτσι φτιαγμένοι, ώστε να μπορεί να μετρηθεί η επιτυχία τους.
Προφανώς εδώ βέβαια παίζουν μεγάλο ρόλο στην κατασκευή ενός τέτοιου προγράμματος οι ειδικοί, οι λεγόμενοι experts. Αυτοί δηλαδή που θα μελετήσουν την κοινωνική πραγματικότητα, θα την αναλύσουν σε μικρά κομματάκια, θα μετατρέψουν κάθε κομματάκι σε αντίστοιχους στόχους, σε αντίστοιχο στόχο και θα βάλουν αυτούς τους στόχους στο σχολείο, συνδέοντάς τους με συγκεκριμένες δραστηριότητες, με βάση τις οποίες η εκτέλεση των οποίων μπορεί να συνεπάγεται, πρέπει να συνεπάγεται την επίτευξη των στόχων. Εδώ πολύ εύκολα μπορούμε να γνωρίσουμε, αν κοιτάξουμε καλά τον πυρήνα αυτής της λογικής, μπορούμε να γνωρίσουμε ορισμένες επιρροές. Μία βασική επιρροή είναι η επιρροή του behaviorισμού. Εκείνη την εποχή, ένας σημαντικός αστέρας του behaviorισμού, από τους ιδρυτές της σχολής του behaviorισμού, του συμπεριφορισμού εννοώ έτσι. Λοιπόν, ο Edward Thorndike βασίλευε, είχε μεγάλη επιτυχία στις Ηνωμένες Πολιτείες. Οι ψυχολογικές του απόψεις, οι behavioριστικές, είχαν μεγάλη πέραση. Πώς χρησιμεύει ο Thorndike σε αυτή τη θεωρία του Bobbitt? Χρησιμεύει με έναν πολύ απλό τρόπο, γιατί οι στόχοι πρέπει να μεταφράζονται, οι λειτουργίες κοινωνικές, οι οποίες μεταφράζονται σε στόχους, οι στόχοι πρέπει να μεταφράζονται σε συγκεκριμένες συμπεριφορές, τροποποίησεις συμπεριφοράς μάλλον, τις οποίες πρέπει να εκφράζει ο μαθητής. Δηλαδή, οι στόχοι, με άλλα λόγια, πρέπει να εκφράζονται, σύμφωνα με τον Bobbitt, με όρους συμπεριφοράς. Αλλιώς δεν έχουν νόημα. Αλλιώς είναι σπατάλη στον χώρο του σχολείου, αλλιώς είναι τζάμπα κόπος, ουσιαστικά. Επίσης, μπορούμε εύκολα να αναγνωρίσουμε στον ίδιο πυρήνα της λογικής του Bobbitt, μπορούμε να αναγνωρίσουμε και την επιρροή μιας άλλης άποψης για το θέμα για κοινωνικής άποψης εκείνη την εποχή, που είναι ο λεγόμενος τεϊλορισμός. Ο Τέιλορ ήταν ένας αρχιεργάτης στις ΗΠΑ, ο οποίος είχε αναλάβει το θέμα του να ανανεώσει τις εργασιακές μεθόδους. Τι έκανε ο Τέιλορ, όπως τώρα με κινηματογραφεί εδώ το βίντεο που έχουμε μπροστά μας, κινηματογραφούσε εργάτες στο εργοστάσιό του όταν δούλευαν. Στη συνέχεια, αφού κινηματογραφούσε, καθόταν στο γραφείο του, έπαιρνε το βίντεο, δεν υπήρχε βίντεο τότε, την ταινία και τις εποχές, πήγε στο γραφείο του, κάτω με την ησυχία του, ανέλυε τις κινήσεις που εκτελούσε ο εργάτης και έβρισκε πού ο εργάτης χάνει χρόνους ή ποιες κινήσεις ήταν περιττές. Ο στόχος του ήταν ο περιορισμός της σπατάλης στον χώρο εργασίας, με σκοπό βέβαια την αύξηση κερδοφορίας της επιχείρησης του αφεντικού, δηλαδή που τον πλήρωνε τον ίδιο τον Τέιλορ. Η λογική αυτή του Τέιλορ έκανε θράψη και τα χρόνια, και όχι μόνο στις ΗΠΑ, αλλά και διεθνώς, αναπτύχθηκε ένα ολόκληρο κίνημα που λεγόταν το κίνημα της επιστημονικής διαχείρισης της εργασίας, ή αλλιώς από το όνομα του Τέιλορ, τεϊλορισμός. Το σημαντικό αυτού του πράγματος ήταν ότι όχι μόνο βελτίωνε την αποδοτικότητα της εργασίας, την αποτελεσματικότητα της εργασίας, αλλά έκανε και κάτι άλλο πολύ σημαντικότερο, το οποίο ήταν η αφαίρεση της γνώσης από τον εργαζόμενο. Ως τότε οι εργαζόμενοι ήξεραν αυτοί οι ίδιοι πώς κάνουν μια δουλειά. Από τη στιγμή που ο Τέιλορ και οι αντίστοιχοι του Τέιλορ έπαιρναν αυτή τη γνώση, την αναδιέτασαν, την αναμόρφωναν και την ξανά να την υλοποιήσει ο εργαζόμενος, αυτό σημαίνει ότι ο εργαζόμενος πια δεν είχε κανένα ρόλο στο σχεδιασμό της εργασίας. Γινόταν απλώς ένας εκτελεστής. Αν σκεφτείτε καλά τη σημερινή λογική που επικρατεί στα αναλυτικά προγράμματα και στη χώρα μας, θα αναγνωρίσετε την επιρροή της λογικής. Τι είναι αυτό δηλαδή, ποια είναι η λογική αυτή? Ότι υπάρχουν κάποιοι ειδικοί οι οποίοι σχεδιάζουν αναλυτικά προγράμματα, ερήμην συνήθως ή με πολύ ελάχιστα υπόψη τους γνώμες άλλων φορέων, δασκάλων, ομοσπονδιών, ατομικά ή συλλογικά κτλ. Φτιάχνουν το αναλυτικό πρόγραμμα το οποίο είναι έτοιμο και το δίνουν στους δασκάλους για να το υλοποιήσουν. Ο ρόλος του εκπαιδευτικού είναι κυρίως μετάση να γίνει αποκλειστικά εκτελεστικός. Είναι δηλαδή η διαφορά ανάμεσα στη δυνατότητα κάποιου να σχεδιάζει, να συλλαμβάνει την εργασία του, τον τρόπο που δουλεύει και να την εκτελεί και σε κάποιον άλλο ο οποίος απλώς την εκτελεί. Η λογική του τεϊλορισμού είναι επίσης σαφής λοιπόν στη λογική του Bobbitt. Γιατί ακριβώς στην πραγματικότητα βλέπει το σχολείο σε ένα εργοστάσιο. Όπως δηλαδή το βλέπει ο Τέιλορ, αναλόγως βλέπει το σχολείο ο Bobbitt. Ο βασικός του σκοπός είναι να αφαιρέσει κάθε περιττό, κατά την άποψή του, στοιχείο από τη σχολική διαδικασία για να μεγιστοποιήσει την αποτελεσματικότητά του. Τι εννοεί με τον όρο αποτελεσματικότητα? Είναι η μεγιστοποίηση της ικανότητας του ατόμου να τελειώνει το σχολείο να προσαρμοστεί με ικανοποιητικό τρόπο στις κοινωνικές λειτουργίες και στις παραγωγικές λειτουργίες επίσης.
Να πούμε βέβαια εδώ ότι σημαντικό ρόλο στην όλη ιστορία αυτή έπαιξε και ένας γιατρός. Ήταν ένας γιατρός ο οποίος δεν είχε καμία σχέση με την εκπαίδευση, ήταν κάποιος Ράις, ο οποίος αποτέλεσε ουσιαστικά τον προπομπό της λογικής του Μπόμπετ και ο οποίος είχε κάνει τότε μια δημοσιογραφική, ας πούμε, ένα δημοσιογραφικό tour στις πόλεις των ΗΠΑ και παρακολουθούσε την εκπαίδευση. Έμενε σε διάφορες τάξεις, παρακολουθούσε την εκπαίδευση και έκατσε και έγραψε αυτές τις παρατηρήσεις που έκανε με τη μορφή επιφυλίδων σε εφημερίδες. Και οι επιφυλίδες αυτές είχαν μεγάλη την εποχή, εντυπωσίασαν πολύ κόσμο, γιατί κατέληγαν σε ένα βασικό συμπέρασμα. Ότι οι δάσκαλοι είναι αυτοί οι οποίοι είναι γενικά σπαταλούν τον χρόνο τους, δηλαδή ακριβώς δεν έχουν συγκεκριμένους στόχους, δεν έχουν συγκεκριμένα στάνταρ στη λειτουργία τους, στάνταρ δεν είναι αμερικανοί πρότυπα, και επίσης δεν έχουν έναν αυστηρό έλεγχο ιεραρχικό από τα πάνω. Μία αξιολόγηση δηλαδή ιεραρχική από τα πάνω. Και αυτό το πράγμα δηλαδή έπρεπε να διορθωθεί. Ο Μπόμπετ στην πραγματικότητα, δηλαδή στη θεωρία του, συμπίκνωσε τις απόψεις του Τέιλορ, τις απόψεις του Θορντάικ, τις διαχειριστικές, και τις απόψεις του Ράις για να φτιάξει την λογική της κοινωνικής αποτελεσματικότητας. Η οποία στη συνέχεια βέβαια συνδυάστηκε και με άλλους παράγοντες, όπως για παράδειγμα με την κίνηση της μέτρησης της νόησης, δηλαδή του να μετρούν οι ειδικοί και πάλι την νόηση με τα IQ test, με τα τεστ δηλαδή IQ, του δίκτυου νοημοσύνη δηλαδή, των μαθητών, και να προσδιορίζουν με βάση μετρήσεις αυτές το που μπορεί να φτάσει κάποιος μαθητής. Ένας μαθητής με χαμηλό IQ, στην καλύτερη περίπτωση θα φτάνει, ας πούμε, με το ζόρι να ολοκληρώσει την υποχρεωτική εκπαίδευση ή το πολύ πολύ να πάει στην τεχνική εκπαίδευση. Ένας μαθητής με ψηλό IQ θα μπορούσε να πάει πολύ ψηλότερα. Αυτή είναι η λογική δηλαδή πάλι της διαφοροποίησης του αναλυτικού προγράμματος που επαναλαμβάνω στην χώρα μας συζητείται τελευταία. Κλείνω εδώ γιατί νομίζω αρκετά είπα για αυτήν την λογική. Αυτός είναι ο πυρήνας της λογικής της. Είναι μια λογική συμμορφωτική. Μια εύλογη ερώτηση θα ήταν, και την προλαμβάνω, θα ήταν γιατί θεωρούμε αυτή την λογική, δηλαδή του Μπόμπετ, την οπτική του Μπόμπετ, σαν κομμάτι της προοδευτικής εκπαίδευσης. Την θεωρούμε έτσι. Όπως και τη λογική του Χολ, παρότι ήταν αντιδραστική στην πραγματικότητα, τη βάζουμε δηλαδή μαζί με τη λογική του Dewey, στην ίδια κατηγορία των λεγόμενων προοδευτικών αντιλήψεων για οπτικό ή το σχεδιασμό του αναλυτικού προγράμματος, για ένα και μοναδικό λόγο. Γιατί όλες αυτές οι απόψεις είχαν κοινό παρανομαστή. Την αντιπαράθεση με την παραδοσιακή εκπαίδευση. Κατά τα άλλα, οι διαφορές τους είναι τεράστιες μεταξύ τους. Και πάω στην τελευταία οπτική για το σχεδιασμό του αναλυτικού προγράμματος, που πάλι αναπτύχθηκε στο πλαίσιο του προοδευτικού κινήματος. Ποια είναι αυτή η οπτική? Αυτή αναπτύχθηκε κυρίως στην δεκαετία της κρίσης. Δηλαδή σε μια εποχή που μοιάζει με τη σημερινή δική μας εποχή. Λένε πολλοί οικονομολόγοι, και νομίζω είναι σοβαρή άποψή τους από με βάση τα στοιχεία που παραθέτουν, ότι η κρίση ελληνική σήμερα, δηλαδή η κρίση στην Ελλάδα, η οικονομική κρίση στην Ελλάδα, μπορεί μόνο με μια κρίση διεθνώς να παρομοιαστεί με τα συνέπεια μιας κρίσης, όσον αφορά τα ποσοστό ανεργίας, όσον αφορά το ποσοστό των επιχειρήσεων που έκλεισαν κτλ. Και αυτή είναι η αμερικάνικη κρίση, το μεγάλο κράχ, ή αλλιώς το λένε οι Αμερικανοί, η μεγάλη ύφεση του 1929. Τότε που ξέρετε που το αμερικάνικο χρηματιστήριο ήταν απογειωμένο στα ύψη και ξαφνικά κατέρευσε, τη μαύρη Παρασκευή όπως το λένε οι Αμερικανοί, και από εκεί και πέρα, για να ανακάμψει η αμερικάνικη οικονομία, χρειάστηκε να μεσολαβήσει ουσιαστικά όχι μόνο η πολιτική του Ρούσβελτ, το New Deal, αλλά και ούτε κυρίως αυτό, αλλά κυρίως η συμμετοχή των Αμερικανών στον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο. Τότε και τα χρόνια λοιπόν, όταν τα πράγματα είχαν γίνει πάρα πολύ δύσκολα στην αμερικάνικη εκπαίδευση, ένας από τους μαθητές, δύο μάλλον τους μαθητές του Dewey, ο Ράγκ και ο Χάρολντ Ράγκ ήταν ο ένας, και ο άλλος ήταν ο Τζορτζ Κάουντς, είπαν μερικά πράγματα και έκαναν μερικά πράγματα που αξίζει να τα μνημονεύσουμε. Καταρχήν να πούμε ότι ο Κάουντς, ο Τζορτζ Κάουντς, ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος πριν ξεσπάσει η κρίση είχε κάνει διάφορες μελέτες, ιδιαίτερα ενδιαφέρουσες για την αμερικάνικη εποχή και για την αμερικάνικη πραγματικότητα της εποχής, σε σχέση ας πούμε με τη σύνθεση των σχολικών συμβουλίων. Με την κοινωνική του σύνθεση, δείχνοντας ότι η κοινωνική σύνθεση των σχολικών συμβουλίων των Αμερικάνικων κυριαρχείται από ανθρώπους οι οποίοι ανήκουν αποκλειστικά σχεδόν στις ανώτερες κοινωνικές τάξεις. Ή επίσης είχε μελετήσει το πρόγραμμα των διαφόρων σχολείων στην δευτεροβάθμια εκπαίδευση και είχε δείξει ότι το πρόγραμμα αυτών των σχολείων ήταν κυρίως τα προγράμματα που βασίζονταν στην λογική της κοινωνικής αποτελεσματικότητας. Στη λογική του Μπόμπετ δηλαδή.
Όπως επίσης είχε μελετήσει την κοινωνική σύνθεση των σχολείων δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, δείχνοντας ότι κυριαρχούνταν τα σχολεία δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης από τα παιδιά πάλι των μεσαίων και των κοινωνικών τάξεων, αποκλείοντας σε πολύ μεγάλο βαθμό τα παιδιά των αγροτών και τα παιδιά των εργατών εκείνης της εποχής. Ο άλλος, ο Χάρολ Ρακ, που ήταν με κάποιο τρόπο συνεργάζοντα και ήταν στην ίδια λογική πάνω κάτω, είχε δουλέψει 10 ολόκληρα χρόνια στη δεκαετία του 20 με 30, φτιάχνοντας εγχειρίδια, μιλάμε για σχολικά δηλαδή, για μαθητές. Εδώ να κάνουμε μια μικρή παράτηση και να πω ότι εκεί τα σχολικά εγχειρίδια δεν βγαίνανε κεντρικά, έτσι, δεν ήταν ένα ζήτημα κεντρικής απόφασης, αλλά βγάζαν διάφοροι οργανισμοί, διάφορες εταιρείες, διάφορες ομάδες ανθρώπων εγχειρίδια και τα διάφορα σχολεία αποφάσισαν να αγοράσουν ή όχι αυτά τα εγχειρίδια. Στα πλαίσια αυτής της κατάστασης που υπήρχε στις ΗΠΑ και υπάρχει σε κάποιο βαθμό ακόμα και σήμερα, με διαφοροποίηση βέβαια, ο Ρακ είχε κάνει μια σειρά εγχειριδίων που άφησαν ιστορία στις ΗΠΑ, που είναι στα εκατομμύρια αντίτυπα, ιδιαίτερα στην περίοδο της κρίσης, γιατί ο κόσμος ενδιαφέρθηκε για αυτά στην περίοδο της κρίσης, τα οποία βασίζονται σε μια γενική αρχή. Θεωρούσαν ότι αυτό που έπρεπε κυρίως να αποτελεί το περιεχόμενο της εκπαίδευσης, το περιεχόμενο του αναλυτικού προγράμματος, το πιο κρίσιμο μαζί με τους σκοπούς ζήτημα του αναλυτικού προγράμματος, ήταν τα κοινωνικά προβλήματα της εποχής. Δηλαδή, θεμελίωνε το σύνολο της σχολικής γνώσης στην μελέτη του κοινωνικού περιβάλλοντος και τη συζήτηση που υπάρχει για το κοινωνικό περιβάλλον. Χωρίς να αναιρούν φυσικά και χωρίς να βγάζουν έξω από τη ματιά τους τα ζητήματα της φύσης, έτσι. Αλλά έθεταν στο επίκεντρο του περιεχομένου του αναλυτικού προγράμματος τα κοινωνικά προβλήματα. Και μάλιστα είχαν την άποψη ότι πρέπει τα γεγονότα, οι συνθήκες κοινωνικές, οι κοινωνικοί νόμοι να συνυφαίνονται με πάρα πολύ στενό τρόπο. Να μην είναι γνώσεις δηλαδή κατακαιρματισμένες και αποκομμένες, όπως ήθελε η λογική της κοινωνικής αποτελεσματικότητας, αλλά ίσα-ίσα να δένονται πολύ στενά μεταξύ τους για να μπορούν οι μαθητές να καταλαβαίνουν το σύνολο της κοινωνικής πραγματικότητας και να έχουν τη δυνατότητα να το αλλάξουν. Να πούμε επίσης ότι χρησιμοποιούσαν εκτεταμένα πηγές αυτά τα εγχειρίδια. Να πούμε ότι είχαν συστηματικές επαναλήψεις, είχαν δραστηριότητες συγκεκριμένες συλλογικές, σχέδια έρευνας και συγγραφής. Ήταν δηλαδή εγχειρίδια, εγώ έλεγα ότι έχει τύχει να δω αυτά τα εγχειρίδια και πραγματικά είναι εντυπωσιακά, ειδικά για εκείνη την εποχή. Και απέχουν, μπορώ να πω, πολλά μίλια, πολλά χιλιόμετρα από αυτά που έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε. Αν πάρουν υπόψη και ότι είναι της εποχής του 1920 και 30. Αυτό το έκανε αυτή τη δουλειά την έκανε ο Ρακ. Ο Κάουντσι έκανε μια άλλη δουλειά με τις αναλύσεις της εκπαίδευσης. Ουσιαστικά ξέσπασε η κρίση. Ο Κάουντσι έβγαλε ένα λόγο, ο οποίος έμεινε στην ιστορία, στον οποίο διατύπωσε τις βασικές απόψεις της κοινωνικής ανασυγκρότησης, όπως έμεινε στην ιστορία της εκπαίδευσης. Αυτές οι βασικές αρχές της ήταν πρώτον μια αυστηρή κριτική στον παιδοκεντρισμό, δείχνοντας δηλαδή ότι η λογική του παιδοκεντρισμού ήταν αυτή που εξυπηρετούσε ουσιαστικά τα συμφέροντα κάποιων παιδιών εύπορων κοινωνικών τάξεων. Δεύτερον, ήταν η λογική ότι στην Αμερική είχε εγκαθιδρυθεί με βάση το καπιταλιστικό σύστημα και όπως είχε αναπτυχθεί και την εποχή και είχε αποτύχει με βάση την κρίση να λύσει τα προβλήματα των ανθρώπων, είχε αναπτυχθεί μια κοινωνική στην πραγματικότητα ολιγαρχία αντί για μια δημοκρατία, όπως έλεγαν οι παλιές αρχές του Αμερικάνικου Συντάγματος το 1775, και ότι έπρεπε τα κοινωνικά ζητήματα να μπουν στο κέντρο της εκπαίδευσης και ότι οι δάσκαλοι έπρεπε να είναι και πρωταγωνιστές της κοινωνικής αλλαγής. Αυτές ήταν οι απόψεις, πολύ χοντρικά τις λέω και συνθηματολογικά, οι απόψεις του Κάουντσι, οι οποίες βέβαια έκαναν μεγάλη εντύπωση στην εποχή, γνώριζαν ευρεία διάδοση, πολεμήθηκαν βέβαια και σκληρά στις ΗΠΑ από πολλούς κύκλους, κυρίως από το εκδοτικό μονοπόλιο του Χίρστ εκείνη την εποχή και από άλλους παράγοντες της αμερικανικής